Και τότε ηλίθευσε διαμυρίως την φοράν η δεσποτική πρόρησης, και εις περιπλέον ενώματος βάρβαρος έδοξε λατρείαν προσφέρειν το Θεό. Απήχθη μεταξύ των ερικών και σχήνων, όπου δειλάν θήλια επίκυλων των πράσινων εαρινών της γης τάπητα. Εκεί τον έσυραν οι αγαρινοί αλλαλάζοντες, και εκεί έλουσε με το αίμα του τα άνθη και τους χλωρούς κλάδους, και ζέων ρήθρον εκοκίνησε την γην, ή της ευμενής του εδέχθη. Η δε άβρα πραΐα ανέλαβεν επιπτήλων την πνοήν του, και εκεί εκοιμήθη των ύπνων των παραδείσιων, πτωχός σε πόλος, μιμηθείς των ποιμένα των καλών, τον τυθέντα την ψυχήν υπέρ των προβάτων, και ύστερον πώς να μη μοσχοβολά το χώμα.